Είναι καταπληκτικό. Κύριε Νικολαίδη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Κύριος Χρήστος Νικολαίδης, ο οποίος είναι εμπορικός διευθυντής των Metro Beauty Laser and Spa. Και θα μας ενημερώσει τώρα για κάτι πρωτοποριακό. Όταν το πήρα στα χέρια μου, παιδιά, τι ιδέα είναι αυτή? Καλά, εγώ χάρηκα, λες, και μου έδωσαν πιστωτική με χρήματα μέσα. Ναι. Το λέω. Σου έδωσε πραγματικά πιστωτική ομορφιάς. Έτσι. Αυτό τι ωραία που τα λες όμως. Πιστώνεις την ομορφιά σου και πας λίγο και παίρνεις ένα κομμάτι ομορφιάς. Be beautiful. Και ένα κομμάτι ομορφιάς. Και ένα κομμάτι ομορφιάς. Καλημέρα, σας ευχαριστούμε πολύ πολύ. Καλημέρα. Ευχαριστώ και εγώ γιατί είμαι σε μια πολύ όμορφη παρέα εδώ μέσα από πολύ ωραίες γυναίκες για να πούμε για ένα μοναδικό προϊόν ομορφιάς. Και σήμερα έχετε την τύχη να είστε ανάμεσα σε Ξανθές. Σε Ξανθές και όμορφες γυναίκες. Όλες τις επιλογές εμείς εδώ στο κανάλι. Είναι αλήθεια. Θες να είσαι μελαχρινές ή να είσαι Ξανθές. Μια χαρά, δεν βαριόσαστε. Είναι αλήθεια. Και αν μας βαρεθείτε Ξανθιές, θα μας πείτε. Θα δούμε αυτό, κόκκινο μάλα. Δεν ξέρω αν εδώ μας καλύπτεται, κάνουμε και τα μαλλιά μας. Θα μπούμε στη διαδικασία να καλύψουμε και αυτό την επόμενη φορά. Τέλεια. Πάμε να εξηγήσουμε λοιπόν τι είναι αυτό το πρωτοποριακό προϊόν. Κρατάω στα χέρια μου. Θα σας πω πράγματα τα οποία αξίζει τον κόπο να τα ακούσετε εσείς όπως και οι τηλεθεατές. Πρόκειται για ένα μοναδικό προϊόν ομορφιάς. Τα Metro Beauty Laser Spa, τα οποία ασχολούνται 10 χρόνια, έχουν ενεργή παρουσία στη δημιουργία της ομορφιάς, θέλουν να πούνε και ένα ευχαριστώ έμπρακτα σε όλο αυτό τον κόσμο που στήριξε αυτή την περίοδο τα Metro Beauty. Γι' αυτό το λόγο είμαστε εδώ να παρουσιάσουμε την κάρτα ομορφιάς Be Beautiful, η οποία είναι η μοναδική κάρτα ομορφιάς που υπάρχει στην Ελλάδα. Ωραία. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν? Να εξηγήσουμε τι σημαίνει κάρτα ομορφιάς Be Beautiful. Έχουμε μία κάρτα ομορφιάς η οποία θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μία κάρτα υπερπρονόμιο. Δηλαδή? Γιατί μπορεί και προσφέρει μόνο δωρεάν παροχές και υπηρεσίες. Εντελώς δωρεάν. Δηλαδή, έχω αυτή την κάρτα, έρχομαι και κάνω όσες θεραπείες θέλω, όσες φορές την εβδομάδα θέλω. Θα εξηγήσουμε τώρα ακριβώς τις δωρεάν θεραπείες που μπορείτε να κάνετε με την κάρτα. Γιατί δημιουργήσαμε πρώτα απ' όλα αυτή την κάρτα με σκοπό να χαρίσουμε στον κόσμο χαμόγελο. Διανύουμε μια περίοδο κρίσης, μια περίοδο που ακούμε όλο Eurogroup συνόδους κορυφής και μάλλον καλό θα ήταν στο επόμενο Eurogroup να στείλουμε από μια κάρτα ομορφιάς για να μπορέσει να χαμογελάσουν ο κόσμος. Κόβουμε από παντού και μερικές φορές θέλεις να κάνεις πράγματα για τον εαυτό σου, αλλά λες τώρα θα μου κοστίσει, τι θα κάνω. Μπράβο. Γι' αυτό το λόγο η κάρτα ομορφιάς είναι ένα προϊόν κρίσης. Είναι ένα προϊόν κρίσης. Προσφέρει εντελώς δωρεάν. Δηλαδή, θα σας πω το τι έχει. Ολοκληρωμένο πρόγραμμα αποτρίχωσης με 8 θεραπείες λέιζερ. Ολοκληρωμένο πρόγραμμα αισθητικής προσώπου με 12 θεραπείες triple action με ιαλουρονικό. Ολοκληρωμένο πρόγραμμα αισθητικής σώματος με 12 θεραπείες για αδυνάτισμα, σύσφυξη, κυταρίτιδα. 12 διατροφικές παρακολουθήσεις και συμβουλές υγείας. Έχουμε διατροφολόγο δικό μας στα κέντρα αισθητικής. Εντάξει, τα ανέβανε χοροπηδάω τώρα. Έχω την κάρτα. Δωρεάν διαγνωστικά τεστ. Έχουμε εντελώς δωρεάν όλες αυτές οι παροχές αποκλειστικά και μόνο στα δικά μας κέντρα αισθητικής Metro Beauty Laser and Spa. Και ο λόγος που λέω αποκλειστικά και μόνο είναι γιατί θέλουμε να έχουμε τον απόλυτο έλεγχο και σεβασμό στις υπηρεσίες τις οποίες προσφέρουμε στον κόσμο. Όλα αυτά που ακούσατε χωρίς ψηλά γράμματα. Εντελώς δωρεάν, χωρίς ψηλά γράμματα. Απίστευτο. Λοιπόν, πώς θα αποκτήσουμε την κάρτα αυτή τώρα? Θα αποκτήσουμε αυτή την κάρτα πολύ εύκολα. Έχουμε μια πολύ καλή μας φίλη, η οποία έχει αναλάβει σαν πρέσβυρα της κάρτας ομορφιάς. Είναι η γοητευτική και όμορφη Βάνα Μπάρμπα. Πάντα όμορφη. Αιώνιο sex symbol, θα το πω. Σωστά. Και εκτός από γοητευτική είναι και πάρα πολύ έξυπνη. Έμαθε πρώτη το μυστικό της κάρτας ομορφιάς και καλό θα ήταν να μπορέσουμε να την δούμε και να μάθουμε κι εμείς. Αμέσως τώρα. Η ομορφιά είναι τέχνη και επιστήμη μαζί. Τώρα όμως έχει ένα μυστικό. Be Beautiful, η πρώτη και μοναδική κάρτα ομορφιάς στην Ελλάδα. Ολοκληρωμένες θεραπείες σε αδυνάτισμα, σύσφυξη, αποτρίχωση, διατροφή, συμβουλές υγείας, αναζωογόνηση προσώπου και σώματος μόνο με 150 ευρώ. Στα premium κέντρα αισθητικής Metro Beauty. Τώρα η ομορφιά είναι στο χέρι σου. Γι' αυτό ανέφερα το ότι πρόκειται για ένα δώρο.
Δεν είναι απλώς δώρο, είναι υπερδώρο. Διότι όλες αυτές οι θεραπείες, δηλαδή μεμονωμένα, αν πας κάπου να πεις θα κάνω μία αποτρίχωση, μία συνεδρία λέιζερ. Σωστά. Κοστίζουνε. Σωστά. Κοστίζουνε. Γι' αυτό είπα από την αρχή το ότι θέλουμε με την κάρτα αυτή να δώσουμε σε όλους δικαίωμα στην ομορφιά. Να δώσουμε σε όλους το δικαίωμα να μπουν στη διαδικασία, να ασχοληθούν με την ομορφιά τους, να χαμογελάσουν. Το δικαίωμα στην ομορφιά, όπως το λέτε, γιατί είναι τόσο δύσκολες καταστάσεις πια, που σκέφτεσαι ακόμα και το ελάχιστο. Το πιο απλό. Το σκέφτεσαι. Αυτό που λες, θες να πας να κάνεις ένα φρεσκάρισμα, κάτι να νιώσεις καλύτερα, να ανέβει η ψυχολογία σου και το σκέφτεσαι. Ευτυχώς τώρα έχουμε λοιπόν την Be Beautiful, την κάρτα ομορφιάς Be Beautiful, που εγώ θέλω να την αποκτήσω τώρα, κύριε Νικολαίδη. Βοηθήστε με, σας παρακαλώ. Λοιπόν, θέλω την κάρτα οπωσδήποτε. Μπορείτε εύκολα να την αποκτήσετε. Μπορείτε να καλέσετε στο 211 10 71.000, 211 10 71.000 ή να επισκεφτείτε το site μας www.bebeautiful.gr. Πολύ όμως ευχάριστο θα ήταν για εμάς να μπορούσατε να έρθετε στα δικά μας κέντρα αισθητικής που είναι απέναντι από το μετρό του Αγίου Δημητρίου και το μετρό του Ελληνικού, στα Metro Beauty Laser Spa, που να σας γνωρίσουμε και από κοντά. Θα ήταν πολύ ευχάριστο να σας δούμε και από κοντά. Θεωρώ όμως ότι είμαι σε μια πολύ καλή παρέα και πρέπει να κάνουμε και ένα δώρο. Ναι. Ένα δώρο, γιατί σας αγαπάμε πολύ και τους τηλεθεατές σας, και καλό θα ήταν να κάνουμε ένα δώρο, μεγάλο δώρο, το οποίο είναι το εξής. Οι 30 πρώτοι που θα καλέσουν τώρα στο 211 10 71.000 κερδίζουν μία κάρτα ομορφιάς Be Beautiful εντελώς δωρεάν. Οι 30 πρώτοι που θα καλέσουν τώρα στο 211 10 71.000. Αλλά και όλοι οι υπόλοιποι, μία εντελώς δωρεάν θεραπεία προσώπου ή σώματος. Στα δικά μας κέντρα. Σήμερα είναι δηλαδή η μέρα. Όσοι καλέσουν, κερδίζουν. Έτσι, μπράβο. Αυτό είναι το μότο, έτσι. Όσοι καλέσουν στο τηλέφωνο αυτό, κερδίζουν. Κερδίζουν δικαίωμα στην ομορφιά σίγουρα. Αυτό είναι αλήθεια. Γι' αυτό παρακαλώ τον κόσμο να καλέσει τώρα στο 211 10 71.000 και να πάρει την ομορφιά στο χέρι του. Τέλεια. Πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Πραγματικά, μόλις το έχουμε και πάρτι. Τι έχουμε? Έχουμε και ένα πάρτι, είναι το πρώτο μας πάρτι, το οποίο θα κάνουμε παρουσίαση της κάρτας στον κόσμο από κοντά. Είναι αυτό που θέλουμε να πούμε και να μεταφέρουμε το μήνυμα, να μας γνωρίσει ο κόσμος, να δει ότι έχει να κάνει με ανθρώπους οι οποίοι δίνουν πολύ μεγάλη αξία και έχουν γνώμονα στο σεβασμό προς τον άνθρωπο, έχουν τεχνογνωσία και έχουν εξοπλισμό εχμής και μπορούν να τα προσφέρουν όλα αυτά μόνο με την κάρτα ομορφιάς Be Beautiful. Θα γίνει ένα πάρτι αύριο, όπως είπαμε, στο καφέ εστιατόριο Πασάτζι, στο City Link που γίνεται, και θα ήταν καλό να μπορέσουμε να σας έχουμε και ωραία, να είμαστε όλοι εκεί λοιπόν, τα πούμε και από κοντά, να γνωριστούμε και καλύτερα. Αυτό θα ήταν πολύ ευχάριστο, πραγματικά. Αλλά ούτως ή άλλως θα μας δείτε από κοντά, που έχουμε την Be Beautiful. Δεν υπάρχει περίπτωση. Και λέω μία ακόμα φορά, υποφεληθείτε τώρα την ευκαιρία. Καλέστε όλοι στο 211 10 71.000. Όλοι κερδίζουν. Σε αυτό το τηλέφωνο όλοι κερδίζουν ένα κομμάτι ομορφιάς οπωσδήποτε. Κάποιοι είναι λίγο πιο τυχεροί, που θα πάρουν και την κάρτα βέβαια. Αλλά όλοι έχουμε κάτι να πάρουμε από αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ τις δύο πολύ όμορφες κυρίες που ήταν. Πάντα τέτοια. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Διαφημίσεις. Ωραία, τέλεια. Φύγαμε. Ευχαριστούμε πολύ. Όπως Ελεονόρα.